Σύμπα, με ξέχασες. Όχι! Αδύνατον. Ξέχασες ποιος είσαι, άρα ξέχασες και μένα. Κοίτα τον εαυτό σου, Σύμπα. Ένα τίποτα. Και δεν σου αξίζει να πάρεις τη δική σου θέση στον κύκλο της ζωής. Δεν γυρνάω πίσω. Δεν είμαι αυτός που ήμουν. Θυμήσου ποιος είσαι. Γίνε ο βασιλιάς. Εσύ το δικαιούσε. Θυμήσου ποιος είσαι. Όχι! Πατέρα! Σώσε με! Θυμήσου. Πατέρα! Σώσε με! Γίνονται νύχτες, ημερώματα, ημέρες δειλινά. Να δω που θα τη βγάλεις, μικρέ πιτσιρικά. Εμπέζουνε το είναι σου γελί αρσενικά. Και εσύ με πόδια από τσιμέντο, βουλιάζεις στα σκατά. Χαμένα πάνε βράδια, γρυπνά τα πρωινά. Απ' τα χαράματα με φίλους, από μικρά παιδιά. Μα το βράδυ το μπουκάλι μείνει μόνη συντροφιά. Για να σβήσει από πάνω μας κάθε πληγή ζημιά. Ξημερώνει σαν διατρένα, δίχως προορισμό. Δίχως κάποιο μεγαλείο, χωρίς τρανοσκοπό. Το βλέμμα σου αμέτωχο βουλιάζει στο κενό. Στους δρόμους τριγυρνάς με πνιγμένο εγωισμό. Είμαστε αυτό που κάνουμε, γινόμαστε ό,τι ζούμε. Μας βάζουν χειροπέδες αριθμοί που ακολουθούμε. Δεμένοι παραμένουν όσοι δεν το αρνούνται. Ανοιχτές επιλογές σε όσους δεν αρκούνται. Κάποιοι σε θέλουν σκυμμένο, απογοητευμένο. Μονίμως στην απόγνωση, συνέχεια βουτυγμένο. Σε θέλουν να νομίζεις πως έχουν σκλαβωμένο. Και τη χαρά τη μεταφράζεις σε λογαριασμό θαμένο. Η δίψα για διάκριση δεν είναι μια παράκληση, αλλά μια παρακίνηση να κλέψει την παράσταση. Το κάλεσμα στο πείσμα να επιβάλλει διάθεση, να διώξει απ' την άσκηση την ειδονή της άρνησης. Θυμήσου το ποιος είσαι τα βράδια όταν κοιμάσαι. Ξέχνα το ποιος ήσουν ή ποιος θα θέλεις να είσαι. Μην αφήνεις να ορίζουν τι πρέπει να λυπάσαι. Και γίνε η απόφαση του στόχου που φοβάσαι. Η δίψα για διάκριση δεν είναι μια παράκληση, αλλά μια παρακίνηση να κλέψεις την παράσταση. Το κάλεσμα στο πείσμα να επιβάλλει διάθεση, να διώξει απ' την άσκηση την ειδονή της άρνησης. Θυμήσου το ποιος είσαι τα βράδια όταν κοιμάσαι. Ξέχνα το ποιος ήσουν ή ποιος θα θέλεις να είσαι. Μην αφήνεις να ορίζουν τι πρέπει να λυπάσαι. Και γίνε η απόφαση του στόχου που φοβάσαι. Και γίνε η απόφαση του στόχου που φοβάσαι. Και γίνε η απόφαση του στόχου που φοβάσαι. Σου λέω γίνε η απόφαση του στόχου που φοβάσαι. Κάποιες μέρες ονειρεύομαι, άλλες όνειρο βατό. Κάποιες ώρες παγιδεύομαι, άλλες αμφισβητώ. Μάλλον ξέχασα και σήμερα ότι πρέπει να ξεχνώ. Εγκλωβισμένο συνεχώς σε ένα ελεύθερο εγώ. Το να αλλάζεις είναι λέξη και το θέλω ουσιαστικό. Η αντίφαση εξίσωση στο δικό μου εγωισμό. Η μετάφραση αυτής πάντα τρέφει τον μπορώ. Όσο πηγάζει μια σκέψη σε ένα όνειρο τρελό. Ψάχνεις υποκατάστατα σε υλικά αγαθά. Αντί για τα αισθήματα ψάχνεις μια συντροφιά που να περιορίζεται μόνο στα βασικά. Το βράδυ όταν έρθει κοιμάσαι με τη μοναξιά. Κουραστικό το έργο με άλλους πρωταγωνιστές. Ήρθε ο καιρός κομπάρσι να γίνουν γητευτές. Άσε το χθες. Τα λάθη παρελθόντος μην τα κάνεις ενοχές. Πάρ' τα κατά δίδαχες για να ανοίξουνε στο μέλλον πόρτες κάποτε κλειστές. Πάνε και έρχονται στιγμές, φεύγουν σαν τις ανεμόνες. Γίνονται θολή ανάμνηση όπως οι άτικοι χειμώνες. Τα κρύα τους τα βράδια να πολλούμε σε ώρες. Όλες αυτές τις ώρες που ψάχνεις και δεν βρίσκεις το χαμένο σου εαυτό. Κι αν ποτέ μου δεν ποντάρω θα τα έκανα ολύνη στο καινούριο μου μπορώ. Κι αν ποτέ μου δεν ποντάρω θα τα έκανα ολύνη στο καινούριο μου μπορώ.